Ωραία. Θα βάλει ηλεκτρική. Και εγώ θα κάνω unboxing. Λοιπόν, έχουμε να κάνουμε το unboxing σήμερα. Αν μας αφήσει ο νεαρός χώρο, στέ μικρέ, τι γίνεται από εκεί. Θέλουμε να κάνουμε unboxing με το ειδικό εργαλείο. Έχουμε πάρει ένα Medion Bluetooth ηχείο. Δεν ξέρω πώς φαίνεται, για να βάλω λίγο έτσι. Πέψουμε λίγο, έτσι. Αυτό εδώ. Το ειδικό εργαλείο. Για να είμαι πιο πολύ. Όχι για να κάνουμε καραόκε, αλλά για να το συνδέσουμε μέσα στο δωμάτιο που φτιάξαμε με τον υπολογιστή. Να το συνδέσουμε με το κομπιούτερ για να έχει ήχο. Έχουμε οδηγίες χρήσης. Έχουμε μικρόφωνο με μακρύ καλώδιο. Καλησπέρα και καλή βραδιά. Έχουμε τροφοδοσία. Το συγκεκριμένο έλεγε στατιστικά ότι έχει 15 ώρες έχει κρατάει η μπαταρία του. Ωραία, να ασφαλίσει αυτό. Ωραία συσκευασία έχει. Είναι 2x220W. Έχει woofer. Έχει RGB λαμπάκια. Και είναι αυτό εδώ. Πολύ ωραία συσκευασία. Και κεραία είναι αυτή. On. Μικρόφωνο ένα. Ναι. Ναι. 1, 2, 3. Καλησπέρα και καλή βραδιά. Λειτουργεί. 1, 2, 3, 4, 5. Τι είναι εδώ? Τι? Εδώ. Έχει γίνει το unboxing. Και έκλεισε η κάμερα. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα, έχει διάφορα mode στα ηχεία. Ωραία. Έχει δυνατό ήχο. Έχει διάφορα mode. Έχει όλα αυτά. Και διαφημίσεις. Extra woofer. Eco mode. Διάφορα. Ωραία. Το unboxing απέτυχε. Λόγω της κάμερας που έκλεισε. Δεν ξέρω τι έχει γραφτεί.
Είναι ένα ηχείο για να το συνδέσω με τον υπολογιστή μέσα το γραφείο που έχω φτιάξει. Έχει 15 ώρες μπαταρία, κρατάει λέει. Έξτρα woofer. Έχει πολλά πράγματα.